Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός ημών δόξα σοι, Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το Πνεύμα της Αληθείας, ο Πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο Θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν, και καθάρισον ημάς από πάση κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλήσαν αδείξας, καταπέμψας αυτής το Πνεύμα το Αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Καθίστε. Τι κάνετε, είστε καλά? Μπράβο, μπράβο, χαίρομαι. Με τη χάρη του Θεού θα συναντηθούμε και αυτή την Τρίτη, έτσι να τελειώσουμε τις ομιλίες για λίγο, δηλαδή για το καλοκαίρι, Ιούλιο, Αύγουστο, να κάνουμε λίγο σχόλιο όλοι μας, έτσι, μιας και πολλοί από εσάς θα φύγετε. Και θα δώσουμε ραντεβού στον Άγιο Νικόλαο κανονικά την 1η Τρίτη του Σεπτέμβρη. Το λέω από τώρα για να με ρωτάτε. 1η Τρίτη του Σεπτέμβρη. Αλλά σήμερα τα έφερε ο Θεός, έτσι, να έχουμε τελειώσει αυτόν τον όμορφο χώρο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, με τον οποίο θέλαμε να σας γνωρίσουμε, να δείτε που είναι, να δείτε τις δυνατότητες που έχει και να μπορείτε να έρθετε και εδώ σε ομιλίες και εκδηλώσεις που θα γίνονται, πάντοτε με σκοπό την ωφέλεια. Την ωφέλεια τη δική μας, τη δική σας και όλου του κόσμου. Εδώ πέρα αυτό το βήμα έχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα, γιατί πέρασαν άνθρωποι που είχαν πολύ περιεχόμενο και πολύ ουσία και αγιασμένοι άνθρωποι με τους οποίους δεν έχω ιδιαίτερη σχέση ως προς την αγιότητα. Αν κάτι καλό έχουμε είναι λίγο η τρέλα, γιατί όπως βρεθήκαμε και μπλέκουμε με διάφορα, μπλέξαμε και με τούτο το χώρο, τον ιστορικό του πατρός Αυγουστίνου του Καντιώτη, ο οποίος είναι ο ιδρυτής και ο γέροντας όλης της προσπάθειας που έγινε εδώ πέρα και που θα συνεχιστεί με τη χάρη του Θεού. Πιστεύουμε ότι από εκεί κοινή τα νήματα και έχουμε επαρκείς αποδείξεις για αυτό το πράγμα. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτός ο χώρος έχει μια ιδιαίτερη βαρύτητα. Όταν γινόντουσαν εδώ οι ομιλίες, το λέω για τους νεότερους που σίγουρα δεν έχουν μεγάλη γνώση, και μίλαγε ο πατήρ Αυγουστίνος, ο κόσμος κατέβαινε μέχρι κάτω και έκλεινε ιζοδόχου πηγής. Μάλιστα το λεωφορείο που είχε γραμμή που κατέβαινε από εδώ άλλαζε τις Κυριακές που έκανε τις ομιλίες και πήγαινε από την Ιπποκράτους. Φανταστείτε τι λόγο είχε εκείνος και τι δίψα υπήρχε από τον κόσμο για την αλήθεια. Δεν είναι τυχαίο που εδώ πέρα υπάρχει ένα ρητό από την Παλαιά Διαθήκη, από τη Σοφία Σιράχ, το οποίο τι λέει? «Έως θανάτου αγώνησε υπέρ της αληθείας και Κύριος ο Θεός πολεμήσει υπέρ σου». Δηλαδή προτρέπει η Γραφή τον άνθρωπο να αγωνίζεται έως θανάτου για την αλήθεια και ο Θεός θα είναι μαζί του. Και αυτό ήταν, θα λέγαμε, και το σύνθημα του πατρός Αυγουστίνου στην προσωπική του ζωή. Αλλά μια άλλη φορά θα πούμε πολλά για τον πατέρα Αυγουστίνο, πιο εμπεριστατωμένα και από ανθρώπους που θα μας φωτίσουν πολλές πτυχές από τη ζωή του. Εγώ όμως θα σας πω προκαταβολικά, όταν θα άρχισετε εδώ πέρα, να κάνετε και το σταυρό σας. Γιατί ο πατήρ Αυγουστίνος ήταν ένας άνθρωπος που, ενώ υπήρξε σημείο αντιλεγόμενο, και δόξα τω Θεώ που υπήρξε σημείο αντιλεγόμενο, τον είπανε τρελό, τον είπαν φανατικό, τον είπανε φονταμενταλιστή, τον είπανε ακραίο, τον είπαν αυστηρό, τον είπαν χίλια δυο. Παρόλα αυτά που υπόθηκαν και που υπήρξε ένα πρόσωπο, όπως λέμε, που έγινε σημείο αντιλεγόμενο, ακολουθούσε με μία γνησιότητα τον τρόπο
του Λόγου και της υπάρξεως του Χριστού μας. Και ο ίδιος ο Χριστός όταν ήρθε, δεν τους τρώσανε δάφνες πάντοτε, μόνο την Κυριακή το Βαΐον. Τη Μεγάλη Πέμπτη τη λέγανε και τη Μεγάλη Παρασκευή, Άρον Άρον σταύρωσον αυτόν. Του είπαν ότι με τη δύναμη των δαιμόνων εκβάλλει τα δαιμόνια. Στο Χριστό τα είπαν αυτά, έτσι. Φανταστείτε λοιπόν τι γίνεται και με τους μαθητές του που είναι αληθινοί. Και αν λάβουμε υπόψη και αυτό που έχουν πει πάρα πολύ σοφοί άνθρωποι, ότι όταν είσαι αρεστός σε όλους, τότε κάτι δεν πάει καλά με σένα. Φανταστείτε λοιπόν ότι ο πατήρ Αυγουστίνος ήταν σημείο αντιλεγόμενο. Γιατί? Γιατί ήθελε να ζει την αλήθεια. Να είναι με την αλήθεια και να υπηρετεί την αλήθεια. Και αυτό του κόστιζε. Αυτό είναι και ένα στοίχημα, αν θέλετε, και για την εποχή μας. Σε μια εποχή που ο Λόγος του Θεού ολοένα και σπανίζει, και το εννοώ ότι σπανίζει, μολονότι έχουμε μεγάλη πρόσβαση μέσω των ηλεκτρονικών μέσων και ακούμε κηρύγματα, ομιλίες, μπορούμε να δούμε ίσως και να έχουμε μεγάλη πρόσβαση και σε βιβλία που δεν έχουμε στη βιβλιοθήκη μας, μέσα από το ίντερνετ έτσι, και από διαδικτυακές βιβλιοθήκες και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, μολονότι ακούγονται κηρύγματα στις εκκλησίες, παρόλα αυτά έχω την αίσθηση ότι ο Λόγος του Χριστού σπανίζει. Γιατί σπανίζει ο λόγος που έχει τα χαρακτηριστικά του Ευαγγελικού Λόγου. Τα χαρακτηριστικά του Λόγου των Αγίων Ανθρώπων, των Αγίων Πατέρων που έζησαν και δίδαξαν. Και αν κάτι ξεχωρίζει κάποιους, όπως ο πατήρ Αυγουστίνος, ο κύριος Σωτηρόπουλος, αλλά και τόσοι άλλοι πατέρες, ο πατήρ Φιλόθεος, ο Ζερβάκος, Άγιος της εποχής μας, που όργωσε όλη την Ελλάδα και αυτός με ομιλίες και με εξομολογήσεις και νουθετούσε τους ανθρώπους, αν κάτι σπανίζει, είναι αυτοί οι άνθρωποι που ζουν και διδάσκουν. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί που διδάσκουν και μιλάνε και με ωραία έτσι λεκτικά σχήματα, αλλά δεν ζουν, ουσιαστικά αυτός ο λόγος μένει κενός, μένει άκαρπος. Δεν πιάνει στις ψυχές των ανθρώπων και δεν πιάνει γι' αυτό το λόγο, γιατί λείπει το βίωμα. Όταν λέμε βίωμα, μην νομίζετε ότι πρέπει να είναι ο άλλος Άγιος, σώνει και καλά. Όχι. Αλλά να προσπαθεί ειλικρινά να ζήσει ό,τι μπορεί από αυτά που περιγράφει το Ευαγγέλιο. Να προσπαθεί ειλικρινά και να έχει τον θείο ζήλο να κάνει στην ζωή του πράξη το Ευαγγέλιο. Αυτός είναι ο τρόπος όλων όσων θέλησαν να κηρύξουν Χριστό και πέτυχαν. Κάτι τέτοιοι άνθρωποι λοιπόν πέρασαν και από εδώ και από πολλά άλλα μέρη ίσως, και σε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να μοιάσουμε. Σήμερα το ανάγνωσμα της ημέρας το Αποστολικό είναι από την προς Ρωμαίους επιστολή και λέει ότι καθένας που θα επικαλεστεί, λέει, το όνομα του Κυρίου σωθήσετε, θα σωθεί. Στο 10ο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους. Αλλά λέει η ίδια η επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Αλλά πώς θα επικαλεστεί εάν δεν γνωρίσει τον Κύριο? Και πώς θα το γνωρίσει τον Κύριο αν δεν ακούσει για τον Κύριο? Και πώς θα ακούσει για τον Κύριο αν κάποιος δεν αποσταλεί να μιλήσει για τον Κύριο? Και βλέπετε πώς διαγράφεται η πορεία όλης της Εκκλησίας. Αυτός ο λόγος της προς Ρωμαίους μας παραπέμπει στην εντολή του Χριστού. Πορευθέντες, μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς τηρήν πάντα όσα είναι τηλάμιν ημίν. Και ιδού εγώ με θυμών ημί πάσα στα σημέρα της ζωής σας. Αυτό ακριβώς μας λέει. Να ζείτε τον Χριστό, αλλά και να κηρύτε τον Χριστό. Να μιλάτε για τον Χριστό. Θα μου πείτε, είμαστε όλοι ιεροκήρυκες? Βεβαίως. Είμαστε όλοι Απόστολοι? Μπορούμε, ο καθένας με τον τρόπο του. Δεν είμαστε όλοι κήρυκες να ανέβουμε σε ένα μικρόφωνο και να μιλήσουμε, αλλά αν ζούμε τον Χριστό, τότε από μόνο του αυτό μιλάει. Είναι ένα ζωντανό κήρυγμα. Και αν κάποιος έχει και ένα τάλαντο, με το τάλαντό του μπορεί να υπηρετήσει τη διάδοση του Λόγου του Θεού. Και αν κάτι έχει ανάγκη η εποχή μας, και το εννοώ αυτό το πράγμα, είναι το να ακούσουν όλο ένα και περισσότεροι άνθρωποι για τον Χριστό. Όλο ένα και περισσότεροι. Οι άνθρωποι είναι απογοητευμένοι, είναι απελπισμένοι γύρω μας. Γι' αυτό και τους βλέπετε στον κόσμο τους. Γεμίζουν οι καφετέρειες, γεμίζουν τα τσιπουράδικα, γεμίζουν εδώ πέρα και παντού
Λοιπόν, τα διάφορα κεντράκια, τα μπαράκια, οι παραλίες. Γιατί ο άνθρωπος πρέπει να σκοτώσει το χρόνο του, μέχρι να βρει το θάρρος να σκοτώσει και τον εαυτό του. Γιατί ο άνθρωπος σήμερα δυστυχώς του έχουν αφαιρέσει το νόημα της ζωής. Δεν ξέρει γιατί ζει. Ποιος από εσάς εδώ μέσα που είστε χριστιανοί, που έρχεστε, ξέρει ότι ζούμε για να ζήσουμε αιώνια με τον Χριστό, συν πάση της Αγίας. Ποιος από εμάς εδώ μέσα έχουμε επίγνωση ότι περνάμε από αυτό το προσωρινό στάδιο για να αγιαστούμε κι εμείς και να γίνουμε κληρονόμοι της Βασιλείας του Θεού. Όλοι ζούμε σε μία ψευδαίσθηση ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να ζήσουμε εδώ πέρα καλά, όπως σκέφτεται το καλά ο καθένας, και μετά αν είμαστε και καλοί άνθρωποι να υπάρξει και ένας παράδεισος, αλλά στα μέτρα μας, που θα μπούμε πάλι αφού κριθούμε με τα δικά μας μέτρα. Αυτή είναι η πλάνη της εποχής μας, μέσα στον χώρο της Εκκλησίας. Γι' αυτό και ο λόγος που ακούγεται πολλές φορές και στις Εκκλησίες δεν είναι λόγος Χριστού, είναι λόγος που χαϊδεύει αυτιά. Θα μου πείτε, πρέπει να μαστίζουμε τους ανθρώπους ταλαιπωρημένους? Όχι, να τους αγαπάμε πάρα πολύ και να τους προσφέρουμε το κατάλληλο φάρμακο. Άλλες φορές το φάρμακο είναι το χάδι, η παρηγοριά, η παράκληση. Άλλες φορές το φάρμακο είναι και να τραβήξουμε και κανένα αυτάκι και να πούμε, αδερφέ, πάρ' το αλλιώς, δεν πάει καλά. Αυτός ο λόγος της μετάνοιας, της μεταμόρφωσης της εν Χριστώ, ολοένα και σπανίζει. Και βλέπουμε σύγχρονους ομιλητές, σύγχρονους κήρυκες εντός εισαγωγικών ή εκτός του Θείου Λόγου, να προσπαθούν να καλοπιάσουν τους ανθρώπους. Και γι' αυτό το λόγο υπάρχει ολόνα και περισσότερη σύγχυση, έτσι. Τι βλέπουμε? Όλα είναι ανεκτά. Όλα επιτρέπονται. Δεν θα κριθείτε από το Θεό. Φτάσαν να το λένε θεολόγοι. Μόνοι σας θα κριθείτε από τις πράξεις σας. Και πάλι ερχόμενον μεταδόξεις, λέμε στο πιστεύω. Κρίνε ζώντας και νεκρούς. Αυτό το κρίνε το διαγράψαμε. Όχι, λέει, δεν θα μας κρίνει ο Θεός. Ο Θεός δεν κρίνει, λέει, σώζει. Ποιος το είπε αυτό? Και κρίνει. Δίνει περιθώριο και θα έρθει η ώρα και θα κρίνει. Και πώς θα κρίνει? Όταν θα δείξει με περισσότερη εμφάνεια τη δόξα του, το άκτιστο φως της θεότητος. Τότε θα κρίνει τον κόσμο, θα ενεργήσει, θα φανερωθεί. Δεν είναι κάτι παθητικό που απλά έρχεται η ώρα και κρίνεται ο κόσμος μόνος του από τις πράξεις του. Όχι, φανερώνεται. Γιατί? Γιατί πρέπει να πάψει το σκοτάδι. Τώρα στη ζωή αυτή υπάρχει και φως, υπάρχει και σκοτάδι. Και ο καθένας διαλέγει. Τότε θα υπάρχει το φως του Χριστού που θα καταβγάζει σε όλο τον κόσμο στη Δευτέρα Παρουσία. Και αυτοί που θα μπορούν να το ατενίσουν θα είναι αυτοί που θα είναι στον παράδεισο, όπως λέμε έτσι απλά. Αυτοί που δεν θα μπορούν θα είναι αυτοί που θα τυφλωθούν τελείως και θα ζήσουν ένα σκοτάδι που το έχουν επιλέξει όμως. Αλλά ο Χριστός θα έχει ενεργήσει την παρουσία του και την κρίση με αυτόν τον τρόπο και θα έχει δώσει ένα τέλος σε όλα αυτά τα οποία μας κάνουν πολλές φορές να εξεγειρόμαστε και εμείς εσωτερικά. Στις αδικίες, στις ανισότητες, σε αυτά τα άσχημα πράγματα που συμβαίνουν διαρκώς από την αρχή των αιώνων μέχρι σήμερα, γύρω μας και μέσα μας πολλές φορές. Εμείς οι ίδιοι δεν υποφέρουμε ούτε τον εαυτό μας. Γιατί? Γιατί έτσι είμαστε. Είμαστε μεικτοί, είμαστε φωτεινοί, πλασμένοι, αλλά βάζουμε και πολύ σκοτάδι στην ύπαρξή μας. Θα έρθει η ώρα που αυτό θα τελειώσει. Γι' αυτό εμείς έχουμε την ευθύνη τώρα να ζήσουμε τον Χριστό. Τώρα να κοιτάξουμε τι κάναν όλοι αυτοί που έζησαν κατά Χριστόν και να προσπαθήσουμε να το κάνουμε κι εμείς. Δεν μας φταίνε οι αντίθετοι, όποιοι κι αν είναι, οι χειρότεροι, οι σατανιστές αν θέλετε. Δεν λέω για όλους τους άλλους. Δεν μας φταίνε αυτοί. Εμείς φταίμε που δεν έχουμε αγιάσει ακόμη. Εμείς φταίμε που δεν έχουμε γίνει ολοένα και πιο φωτεινοί. Εμείς φταίμε που δεν κάνουμε αυτό που πρέπει για να φωτίσουμε και γύρω μας. Γιατί έχουμε βρει μια εύκολη κατάσταση να τρέμουμε, γιατί έρχονται τα δύσκολα, όλοι για τα δύσκολα μιλάνε. Από το θα μας κλείσουν, δεν θα μας κλείσουν, θα μας κάνουν και άλλες δόσεις ή δεν θα μας κάνουν,
θα έχουμε να φάμε ή δεν θα φάμε, θα γίνει πόλεμος ή δεν θα γίνει πόλεμος, μέχρι και Δευτέρα Παρουσία. Όλα αυτά τα δύσκολα θέλουμε να τα ξορκίσουμε. Όχι, όχι, να φύγουν μακριά. Γιατί? Για να μην χαλάσει η καλοπέρασή μας. Αν αυτό είναι το φάρμακο για να θεραπευτούμε, το έχουμε σκεφτεί? Αν αυτοί οι άνθρωποι αθέλητα είναι αυτά τα ζυζάνια που επιτρέπει ο Θεός να υπάρξουν στην πορεία μας, γιατί έχουμε κοιμηθεί και πρέπει να ξυπνήσουμε, το έχουμε αναλογιστεί. Άρα λοιπόν δεν φταίνε εκείνοι. Αν εμείς έχουμε μετάνοια, αν εμείς έχουμε μεταμόρφωση, ο καθένας προσωπική, τότε να ξέρετε ότι τα πράγματα αλλάζουν. Ζει ο άνθρωπος στον παράδεισο από τώρα. Και οι Άγιοι της Εκκλησίας μας δεν σταματούσαν παρόλες τις δυσκολίες. Θέλετε λίγο να πάρουμε τον πατέρα Αυγουστίνο τον Καντιώτη? Ξέρετε πότε έζησε? Έζησε πολέμους. Έζησε εμφύλιο. Κυνηγήθηκε από τους Ιταλούς, από τους Γερμανούς, από τους κομμουνιστές, από τους δεξιούς. Μετά τον κάνανε δεσπότη, μετά από 1000 βάσανα, που δεν το πίστευε ποτέ ότι θα γίνει. Και μόλις τον κάνανε δεσπότη, η ίδια η Εκκλησία πήγε να τον βγάλει τρελό. Του έστειλε επιτροπή να τον εξετάσουν. Σου λέει, αυτός τα έχει χαμένα. Γιατί μίλαγε πολύ. Τα έβαλε και με τη Χούντα. Και ας ανέβηκε επί Χούντας. Δεν είχε τέτοια. Και του λέγαν, τι είσαι εσύ τελικά, κομμουνιστής, δεξιός, καπιταλιστής? Εγώ είμαι του Χριστού, λέει. Εγώ είμαι του Χριστού, δεν είμαι κανενός. Αλλά πέρασε δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά τι βλέπουμε? Κάθισε στο καβούκι του. Σταμάτησε να δρά. Όλη η Ελλάδα έχει ιδρύματα που έφτιαξε. Ενώ ήταν Μητροπολίτης κάποια στιγμή Φλωρίνης, ως ιεροκήρυκας, άλλοτε της Μητροπόλεως Ιωαννίνων, άλλοτε στα Γρεβενά, άλλοτε στην Κοζάνη, άλλοτε στη Φλόρινα, άλλοτε στην Αθήνα. Όπου πήγαινε δημιουργούσε τέτοιους χώρους όπως αυτός και άλλους πολλούς, για να μαζεύονται οι άνθρωποι να ακούνε λόγο Θεού, για να πηγαίνουν φτωχοί και να τρώνε. Συσίτια, 8.000 μερίδες στην Κοζάνη την περίοδο της κατοχής. 8.000 μερίδες στην Κοζάνη. Γνώρισα δικηγόρο που μου δήλωνε άθεος. Αλλά μου λέει, αν υπάρχει Θεός, προσέξτε μια δήλωση, Κοζανίτης αυτός, σίγουρα υπάρχει ένας Άγιος. Μπα, του λέω, δικηγόρα μου, κάπως μου τα λες περίεργα. Ποιος είναι αυτός τελικά? Ο πατήρ Αυγουστίνος ο Καντιώτης, μου λέει. Πάλι. Αυτός λέει άθεος και ξέρει τον Καντιώτη. Γιατί, του λέω? Γιατί, μου λέει, εγώ δεν θα ζούσα, λέει. Αυτός δεν με ήξερε και ο πατέρας μου ήταν και κομμουνιστής και πήγαινα κάθε μέρα και έτρωγα φαγάκι από τα χέρια του, λέει. Εάν υπάρχει Θεός, αυτός είναι σίγουρα Άγιος και είναι κοντά του, λέει. Κοιτάξτε πώς δημιουργεί ο άνθρωπος του Θεού σε όλες τις αντίξωες συνθήκες. Τον κατηγορούσανε ότι είναι φασίστας και δεξιός και πήγαν και οι κομμουνιστές να τον ελέγξουν και στο τέλος ξέρετε τι έγινε? Επειδή είδαν και οι κομμουνιστές, οι ελασίτες τότε, ξέρετε τι γινόταν τότε, έτσι, δύσκολα πράγματα, επειδή είδανε ότι δεν ήταν ούτε δεξιός ούτε αριστερός αλλά του Χριστού, υποκλήθηκαν. Και ο Μάρκος ο Βαφιάδης ο Πολύς, για όσους ξέρουν λίγο ιστορία της εποχής εκείνης, είχε δώσει εντολή και του δίνανε αλάτι και ζάχαρη για τα συσίτια, δωρεάν. Είχαν μονοπόλιο, ήλεγχαν τις μεταφορές σε εκείνη την περιοχή. Θέλω να πω ότι αν είμαστε του Χριστού, δεν πρέπει να το βάζουμε κάτω. Πρέπει να στεκόμαστε, να δοξάζουμε τον Θεό, να χαμογελάμε, να τρώμε και ξυλιές, αλλά να συνεχίζουμε και να δημιουργούμε. Γιατί αν ο χριστιανός είναι άνθρωπος που έχει πνεύμα δειλίας, τότε δεν είναι χριστιανός. Πρέπει να το κοιτάξει να γίνει καλύτερος χριστιανός. Όχι να απογοητευτεί και να πει τρέμω, είμαι φοβητσιάρης, είμαι δειλός, άρα δεν είμαι χριστιανός, δεν χωράω. Αντιθέτως, χωράει να θεραπευτεί και να πάρει θάρρος. Από ποιους? Από κάτι τέτοια παλικάρια. 29 του μηνός Ιουνίου. Ένας άλλος Άγιος, μη ανακηρυγμένος, αλλά έχει κατατεθεί ήδη ο φάκελος και είναι για αγιοκατάταξη. Τώρα, πριν λίγες μέρες, πατήρ Γερβάσιος Παρασκευόπουλος, στην Πάτρα. Η κάρα του και τα λείψανά του ευωδιάζουν. Ένας άνθρωπος που βρέθηκε να είναι πρωτοσύγγελος του Χρυσάνθου, του αποτραπεζούντος του Αρχιεπισκόπου Αθηνών, την περίοδο που ήρθαν οι Γερμανοί και έζησε όλη αυτή την κατάσταση που λέγανε στον Αρχιεπίσκοπο οι Γερμανοί,
να μας παραδώσεις, λέει, την πόλη, να κάνουμε δοξολογία όταν θα μπούμε. Και λέει ο Χρύσανθος, ο αποτραπεζούντος, στην Ορθόδοξο Εκκλησία δοξολογίες κάνουμε επί τη απελευθερώση και όχι επί τη υποδουλώση των πόλεων. Και τον στείλαν σπίτι του, τον διώξανε, απέτησαν να φύγει και έφυγε. Δίπλα του ήταν ο Γερβάσιος. Και όταν βρέθηκε πιο πριν στην Πάτρα, όταν πήγανε 7-8 χιλιάδες Μικρασιάτες, και οι ντόπιοι εκεί πέρα τους άκουγαν περίεργους, να μιλάνε και λίγο τουρκικά πολλοί από αυτούς, ή με μια βαριά προφορά ίσως τα ελληνικά, τους λέγανε, ξέρετε, τουρκοσπορίτες, δεν τους θέλανε, ειδικά οι πολλοί νοικοκυρέοι που είχαν και χρήματα, σου λέει, τι ήρθαν αυτοί εδώ πέρα, οι ξυπόλοιτοι, οι ξεβράκωτοι, να μας πάρουν τις δουλειές, να μας κλέψουν, ποιος ξέρει τι, ξέρετε, όλο αυτός ο φόβος που υπάρχει στο άγνωστο. Και άνθρωποι αγράμματοι που δεν ξέραν και ιστορία, ότι αυτοί ήταν σάρξε τη σαρκό μα, δικοί μα άνθρωποι. Και βγαίνει στη μέση ο Παπαγερβάσιος, ο Παρασκευόπουλος, μόνος του, απόλυτη Μητρόπολη. Και τους αρχίζει κάτι κηρύγματα και τους λέει, αυτούς πρέπει να περιθάλψετε. Αυτοί είναι οι αδελφοί σας που σας έστειλε ο Χριστός. Και αλλάζει το κλίμα. Και πηγαίνει και λειτουργεί σε αυτούς τους ανθρώπους 4 και 5 φορές την εβδομάδα. Και εκεί φτιάχνει και ναούς και φτιάχνει και κατασκηνώσεις και φτιάχνει και σχολές οικοκυρικών και, βιοτεχνίες και οικοτεχνίες για να βάλει τα κορίτσια να δουλέψουν και τα αγόρια και να μην είναι χωρίς έναν τρόπο να μπορέσουν να ζήσουν και να έχουν τα προστοζήν. Και πήγε κόντρα στην εποχή. Και όταν έκανε βραδινές λειτουργίες ο Παπαγερβάσιος, ο Παρασκευόπουλος, που δεν υπήρχαν πουθενά στην Ελλάδα τότε, μόνο στα μοναστήρια γίνονταν αγρυπνίες, είχαν πέσει να τον φάνε όλοι. Είχαν πέσει να τον φάνε. Την αυτά και κάνει νεωτερισμούς, του απαγορεύτηκαν οι λειτουργίες αυτές και μετά πήγαινε και έκανε χαράματα 4 η ώρα το πρωί. Λοιπόν, δεν το έβαζε κάτω. Και έφυγε το 1964 αυτό το τέκνο της Γορτινίας, από την Ιμφασία της Γορτινίας ήταν ο Παπαγερβάσιος, έχοντας αφήσει φήμη Αγίου Ανθρώπου, έχοντας ευεργετήσει χιλιάδες ψυχές και έχοντας δημιουργήσει διαρκώς. Να ποια είναι η Εκκλησία. Όταν οι άλλοι κολώνουν, να το πω λαϊκά, όταν οι άλλοι τραβάνε φρένα και χειρόφρενα γιατί έχουμε κρίση, η Εκκλησία προχωράει. Και θα μου πείτε τι εννοείται η Εκκλησία. Η Εκκλησία του Χριστού. Και αυτή ποια είναι. Ο Χριστός παρατηνόμενος εις τους αιώνες. Κλήρος και λαός. Εκκλησία δεν είναι ούτε παπάδες μόνο, ούτε δεσποτάδες μόνο, ούτε οι σύνοδοι μόνο. Είναι όλοι αυτοί συν το λαό του Θεού και πάνω απ' όλα με τον Χριστό, με την Παναγία και με όλους τους Αγίους. Αυτοί κυβερνούν την Εκκλησία. Γι' αυτό και ακόμη και όταν πολλές φορές οι διοικήσεις, άλλοτε για λόγους διπλωματίας, άλλοτε από φόβο, άλλοτε από 1000 άλλους παραμέτρους που δεν ξέρουμε, φαίνεται να ολιγορούν, η Εκκλησία πάει μπροστά. Γιατί πάντα υπάρχουν κάποιοι τρελοί εντός εισαγωγικών που τους έχει εμπνεύσει ο Θεός και αυτοί κάνουν αυτή τη δουλειά που δεν μπορούν να κάνουν οι άλλοι. Γι' αυτό και η Εκκλησία δεν υπάρχει περίπτωση, όπως μας έχει πει το Ευαγγέλιο, να τελειώσει η ύπαρξή της εις τον αιώνα. Πήλε άδου, ούκα της χύσουσιν. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο θάνατος δεν μπορεί να κυριεύσει την Εκκλησία. Γιατί η Εκκλησία μας δίνει την Ανάσταση. Μας μεταγγίζει το σώμα και το αίμα του Χριστού. Μας κάνει κύτταρα του σώματος του Χριστού. Άρα όταν είμαι με τον Χριστό, που είναι αθάνατος, είμαι και εγώ αθάνατος. Και όποιος το ζήσει αυτό μες στην Εκκλησία, τότε οφείλει να ακολουθήσει αυτούς τους όμορφους τρελούς. Όπως όταν πήγαμε στα Ιεροσόλυμα τώρα κάτω, 60 άτομα θυμάστε που γυρίσαν πριν από λίγο καιρό, τι είδαμε? Όμορφους τρελούς του Θεού εκεί πέρα. Ανθρώπους που είναι ριγμένοι στο πουθενά, κάτι γεροντισούλες μόνες τους, κάτι γεροντάκια μόνα τους, κάποιους άλλους νεότερους, και αυτοί σε αφιλόξενο τόπο, έτσι, με δυσκολίες τρομερές, από τη μια οι Εβραίοι, από την άλλη οι Άραβες, Μουσουλμάνοι, οι Ιουδαϊστές, τρέχα γύρευε, και όλος ο κόσμος από πάνω, από τα Ιεροσόλυμα, τους ενδιαφέρουν τα Ιεροσόλυμα. Και εκεί οι τρελοί του Θεού τραβάνε το δικό τους δρόμο. Και βγήκε ο Πατριάρχης και μας μίλησε, και ας είναι Πατριάρχης, και ξεκάθαρα μας έλεγε, η παγκοσμιοποίηση, η νέα τάξη πραγμάτων
είναι η μεγάλη λέλαπα που έρχεται να καταπιεί τα πάντα. Και πρέπει να κρατήσουμε τον τόπο, να κρατήσουμε αυτά που μας δώσαν οι πατέρες μας. Να ποια είναι η Εκκλησία. Και να ποιοι πρέπει να είμαστε εμείς, αν είμαστε της Εκκλησίας. Γιατί ξέρετε, είναι όμορφο να μαζευόμαστε, όμορφο να πάμε εκδρομούλες και πάμε και τα κάνουμε αυτά, όμορφο να πιούμε και καφέ μετά τη Θεία Λειτουργία όλοι μαζί, και αυτό το κάνουμε και το χαιρόμαστε, να πούμε και κουβεντούλες μετά την ομιλία, έτσι. Αλλά από την άλλη μεριά το πιο όμορφο απ' όλα είναι να παίρνουμε και κάτι από την τρέλα του Ευαγγελίου. Δίχως αυτή την τρέλα δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε. Πετάξτε τη λογική σας. Πετάξτε και το πολύ συνέστημα και ακούστε το Λόγο του Θεού. Και τι λέει ο Θεός, όποιος θέλει να με ακολουθήσει, να απαρνηθεί τον εαυτό του. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Απαρνούμε τον εαυτό μου? Όλα αυτά τα μπιχλιμπίδια που μαζεύουμε ο καθένας γύρω του και πάνω του, υλικά και πνευματικά, να είμαστε έτοιμοι να τα αποχωριστούμε. Και να με ακολουθήσει, σηκώνοντας το σταυρό του. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Και αυτό είναι και το μεγαλύτερο δώρο που μπορούμε να κάνουμε στους ανθρώπους της εποχής μας, που είναι πολύ πολύ μπερδεμένοι. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε και είπαμε κάποια πράγματα και τσαντίστηκα και λίγο με την υποκρισία στα θέματα, ξέρετε αυτά, με τις εκτρώσεις και αυτά. Τους πείραξαν οι τράπερς που πλακώνονται μεταξύ τους και δεν τους πειράζει τέτοια βία που κυριαρχεί σε όλο τον κόσμο. Από πού να πιάσεις και πού να τελειώσεις. Και βγήκαν, είπα και οι τηλεπερσόνες, τους είπα και τσόκαρα και κάποιοι ενοχλήθηκαν από το λαϊκό της εκφράσεως. Και όντως ήταν της στιγμής. Αλλά πώς να πεις ανθρώπους που εκπορνεύονται ουσιαστικά, για να το κάνω λίγο πιο σαφές, για να κρατάνε ένα μικρόφωνο και να στέκονται σε μια κάμερα μπροστά, που πουλάνε την ψυχή τους, την αθάνατη, υπηρετώντας το ψέμα και το έγκλημα και τη βία, για να πούν στον κόσμο ότι είναι δικαίωμα της γυναίκας να κάνει έκτρωση. Καλά, και το παιδί δεν έχει δικαίωμα να ζήσει. Και όλο αυτό της Γαλλικής Επανάστασης και του Ευρωπαϊκού Διαφωτισμού, ότι τα δικά μου δικαιώματα φτάνουν μέχρι εκεί που αρχίζουν τα δικαιώματα του άλλου, πού πάει? Πού πάει? Έτσι είναι ο κόσμος όμως. Σήμερα έτσι. Είναι διχασμένος, είναι συγχυσμένος, είναι ταραγμένος. Ζητάει κάτι. Και αυτές οι τηλεπερσόνες, τα τσόκαρα που είπα, και αυτά τα τσόκαρα είναι ψυχές αθάνατες. Και τους το είπαμε, πας και ξυπνήσουν. Και αυτές οι ψυχούλες, άμα έρθει η ώρα που θα συναντήσουν κάτι, κάτι που θα κεντρήσει την καρδιά τους, θα δείτε ότι θα ανταποκριθούν. Αλλά χρειάζεται να βρουν αυτό το κάτι. Για να ακούσουν για τον Χριστό πρέπει να υπάρξουν κάποιοι που θα τους πούν για τον Χριστό. Και φτάσαμε στην εποχή που οι πολλοί δεν μιλάνε για τον Χριστό. Και στέλνει ο Θεός κομίτες δεξιά και αριστερά, από εδώ και από εκεί, καλλιτέχνες, μοντέλα, τραγουδιστές, ηθοποιούς, εκτός από πολλούς άλλους που θα έπρεπε να τα λένε, και λένε τα σωστά. Και λες, κοίτα Θεέ μου, τι μεγάλος που είσαι, πώς κάνεις δουλειά? Και βάζει απλούς ανθρώπους. Ο άλλος έχει επιχείρηση, μεγάλη επιχείρηση, και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, πάτερ μου, λέει, δεν θα έχουμε κόσμο το πέρσι το καλοκαίρι, έτσι λένε τα στατιστικά. Αλλά δεν θέλω να αφήσω, λέει, 100 άτομα χωρίς δουλειά. Να την κλείσω για το καλοκαίρι ή να μην την κλείσω? Και με τρέλα ακούει και κάνει υπακοή ο κοσμικός ο άνθρωπος, ο επιχειρηματίας που έχει μάθει να παίζει με τα πολλά λεφτά. Και του λέω, μην το κλείσετε, εσύ άσε να φάνε ψωμάκι αυτή, και αφού θα φάνε αυτή θα σου δώσει και εσένα ο Θεός. Και είχε περισσότερα κέρδη από άλλες χρονιές. Αλλά θέλει και τρέλα. Αυτή την τρέλα του Θεού. Μαζεύονται τέτοιοι άνθρωποι και δίνουν μήνυμα Χριστού, δίνουν μαρτυρία Χριστού. Γι' αυτό έτσι, αυτό θα ήθελα να πω έτσι, εν ώψη και του θέρους που είναι μια περίοδος ραστόνης, να μην κοιμηθούμε. Θα κοιμηθούμε για να ξεκουραστούμε, θα κάνουμε και το μπάνιο μας, ευχαρίστως, ωραίο, ωραίο είναι, το έχει δωρήσει ο Θεός, αλλά να μην κοιμηθεί η ψυχή μας. Να λέμε την προσευχή μας, να διαβάσουμε το Ευαγγέλιο κάθε μέρα, από λίγο. Να διαβάσουμε τους Αγίους. Ποιος ήξερε ότι πέρασε ο πατήρ Γερβάσιος Παρασκευόπουλος πριν λίγες μέρες η μνήμη του? Κανένας. Ποιος ήξερε ότι υπάρχει ο πατήρ Γερβάσιος, ο οποίος ήταν και πνευματικό παιδί του πατρός Αυγουστίνου
Και όταν εκοιμήθη το 64, πήγε ο πατήρ Αυγουστίνος στην Πάτρα να κάνει τον επικίδιο και υπάρχει ηχητικό ντοκουμέντο, το ανεβάσαμε στο Viber άμα τα ακούσετε, ένα αφιέρωμα στον πατέρα Γερβάσιο, και λέει με το δικό του το στυλ: «Ο Γερβάσιος είναι Άγιος!» και να φωνάζει, και ο κόσμος ξεσηκωνόταν με τη μία, γιατί είχε συνείδηση ότι και αυτός που μίλαγε ήταν γνήσιος άνθρωπος του Θεού και αυτός που είχε κοιμηθεί, και φώναζαν από κάτω: «Άγιος, Άγιος!» Αυτή είναι τα πρότυπά μας. Ποιους θα βάλουμε μπροστά? Ποιους θα βάλουμε? Αυτούς που έχουν τα μεγάλα φαντ που δεν ξέρουμε ποιοι τα διαχειρίζονται? Αυτούς που κυβερνούν τον κόσμο με το χρήμα και νομίζουν ότι είναι κοσμοκράτορες? Εμείς θα τους δείξουμε με το δικό μας τρόπο ότι άλλος είναι αυτός που έχει τον τελικό λόγο. Άλλος είναι αυτός που κυβερνάει τη ζωή του κόσμου και αυτός είναι ο Χριστός. Και όποιος είναι με τον Χριστό είναι και αυτός συγκυβερνήτης του κόσμου. Τι είπε στους 12 Αποστόλους ο Χριστός? «Θα σας ανεβάσω», λέει, «σε 12 θρόνους να κρίνετε εσείς», λέει, «τις φυλές του Ισραήλ». Τι δείχνει αυτό? Ότι δεν έχει μια πρωτοκαθεδρία πάνω στη θεότητα η Αγία Τριάδα και είναι μακριά από μας. Μας θέλει μέσα εκεί. Γι' αυτό και μας πλάθει καθομοίωση. Εδώ είναι λοιπόν η υψηλή αποστολή που έχουμε, που δεν πρέπει να την ξεχάσουμε. Όχι μόνο τώρα το καλοκαίρι, αλλά ποτέ. Και να εργαζόμαστε με αυτό το φρόνημα. Και αν κάνουμε δουλειές, να τις κάνουμε και να τις κάνουμε όμορφα, χιμπάρικα, αρχοντικά, λεβέντικα, με ελπίδα στο Θεό. Και ό,τι κάνουμε με τις δουλειές μας, να πηγαίνει προς το Θεό. Και αν κάτι καλό κάνουμε στις οικογένειές μας και χαιρόμαστε, να μην λέμε «κοίτα τι οικογένεια έχω εγώ», «κοίτα τι καμάρια έκανα εγώ», να λέμε «κοίτα πώς με ευλόγησε ο Θεός». Γιατί τα καλά όλα έρχονται από εκείνον. Όταν με αυτόν τον τρόπο θα πολιτευόμαστε και θα δημιουργούμε διαρκώς, θα έχουμε διώξει κάθε φόβο, γιατί θα είμαστε υπηρέτες της αλήθειας. Και η αλήθεια τι κάνει? Ελευθερώνει τον άνθρωπο. Και όταν έχεις αυτή την αλήθεια, πλησιάζεις και την αγάπη. Και η αγάπη τι κάνει? Έξω βάλει τον φόβο. Δεν μένει φόβος. Όχι για αρρώστιες, όχι για οικονομικά, όχι για πολέμους, για τίποτε. Και βλέπεις και τον ίδιο το διάβολο μπροστά σου και λες: «Κύριε Ιησού Χριστέ», λέει, «σώμη», και εξαφανίζεται. Τόσο απλά. Αυτό που μας φαίνεται πολύ ακραίο σενάριο εμάς, γιατί δεν έχουμε τέτοια βιώματα, αυτό είναι το βίωμα της Εκκλησίας. «Ιησού ονόματι», λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, «μάστιζε τους πολεμίους. Με το όνομα του Χριστού», λέει, «κοπάνα τους εχθρούς». Ποιους εχθρούς? Τους νοητούς εχθρούς, τους δαίμονες, που μας φυτεύουν λογισμούς, που μας σέρνουν κυριολεκτικά πολλές φορές μέσα από τα πάθη μας. Με το όνομα του Χριστού, λέει, «πολέμα τους». Γιατί το λέει αυτό? Γιατί αυτός ο πόλεμος είναι καθημερινή υπόθεση της Εκκλησίας. Και στον πόλεμο δεν πας με την ουρά στα σκέλια. Στον πόλεμο πας με το κεφάλι ψηλά. Αυτό λοιπόν να είναι συνέστηση. Και να κάνουμε τον αγώνα μας. Και άμα τον κάνουμε διευχών όλων των Αγίων της Εκκλησίας μας, με τέτοια συνέστηση, όσες μάχες και αν χάσουμε, όσες πληγές και αν επισορευθούν στο σώμα μας, τόσο μεγαλύτερο θα είναι το βραβείο. Και τόσο πιο πολλοί νικητές θα αναδειχθούμε στο τέλος. Λέει ο Άγιος Ισαάκος Σύρος κάτι το οποίο είναι πανέμορφο. Λέει: «Θα έρθει η ώρα που θα παρουσιαστούν», λέει, «οι αγωνιστές, οι πολεμιστές του πνευματικού πολέμου στο Χριστό. Και θα πάνε και τι θα έχουν να δείξουν», λέει, «πληγές. Πληγές και τραύματα. Αλλά σε αυτές πληγές και τα τραύματα θα δίνει τα ανάλογα παράσημα και ο Θεός», λέει. «Και θα πει ο Χριστός: για μένα τα άπαθες αυτά. Άρα πήγαινε στα δεξιά μου, στη Βασιλεία του Θεού». Και θα έχει και μεγάλη ανταπόδοση εκεί πέρα. Δεν το λέω φελημιστικά, αλλά και έτσι πάρτε το, δεν με πειράζει. Για να ξέρουμε τι γίνεται. Καμιά φορά σκοντάφτουμε, πέφτουμε, ταλαιπωρούμαστε, πιάνουμε να κάνουμε λίγο την προσευχή έτσι, να πεις κανένα «Κύριε Σου Χριστέ, ελεησόμε», ένα πατεριμόν να πεις και να το θυμηθείς 3, 4, 5 φορές την ημέρα, δεν σας λέω βαριές προσευχές, και έρχεται ο διάβολος την ώρα που λες το πατεριμόν και αρχίζει και παίζει μπουζούκια. Σου λέει άλλα στο μυαλό και σε ταλαιπωρεί και αγχώνεσαι να τελειώσεις λίγο μια προσευχή, να κάνεις χαιρετισμούς, να κάνεις απόδειπνο, και βρίσκει χίλιους τρόπους για να μην το κάνεις.
και ταλαιπωρείσαι ψυχικά. Δεν είναι εύκολη διαδικασία. Ταλαιπωρείσαι. Και αν πας να κάνεις και μεγαλύτερα πράγματα, ωραία, εκεί να δεις. Εκεί να δεις. Πολυβολίως στέλνει ο διάβολος από απέναντι και κοιτάζει να χτυπάει. Όσοι έχουν κάνει δωρεές, αλλά αυτό δεν σημαίνει να μην κάνετε δωρεές, το αντίθετο. Λοιπόν, μετά από λίγο ή λίγο πριν, τρώνε και ένα μπερντάκι ξύλο. Τους κάει ένας πειρασμός στη δουλειά για να τους πει ότι κοίτα, να, πας και δίνεις για τις εκκλησίες, δίνεις για τα ιδρύματα, για τους φτωχούς, ποιος είσαι εσύ. Τώρα θα σου στερήσω. Και μόλις στερούνται, εκεί μετριούνται. Τι θα κάνουν? Θα βαρικομίσουν? Θα πούνε, όχ, έρχεται πόνος και δεν τον αντέχω? Ή θα πούνε, ευλογημένος ο πόνος, μου χρειαζότανε. Για να μην υπολογίζω ότι επειδή βοηθάω, θα με βοηθάει και ο Θεός. Και για να πιστεύω στο Θεό επειδή με αγάπησε. Επειδή εκείνος θυσιάστηκε και είναι αρκετά αυτά που έκανε, δεν θέλω να μου κάνει τίποτε άλλο. Τέτοιο φρόνημα χρειαζόμαστε. Να μην αποφεύγουμε αυτούς τους πόνους. Αυτή η πόνη είναι όμορφη. Αντιθέτως υπάρχουν οι πόνοι άσχημοι που παθαίνουμε όταν παραδιδόμαστε στα πάθη μας. Και τι γίνεται τότε? Μας βρίσκει μπόσικος ο διάβολος και μας πονάει πολύ περισσότερο. Και εμείς νομίζουμε ότι δεν πονάμε. Γιατί μας ρίχνει και λίγο αναισθητικό, ξέρετε. Αυτά ξυλοκαΐνες, τι κάνουν εκεί πέρα οι οδοντίατροι για να μην πονάνε τα σφραγίσματα. Και νομίζουμε ότι δεν πονάμε. Αλλά μας έχει τσακίσει, μας έχει σφάξει και εμείς λέμε καλά τα πάει. Μια χαρά είμαστε. Αρκεί να μην μπούμε σε αγώνα για τον Χριστό. Εκούσιους πόνους. Με τον Χριστό για να σωθούμε κι εμείς και να βοηθούν και άλλοι άνθρωποι γύρω μας. Και αν πορευτούμε με τέτοιο τρόπο, τότε τα πράγματα θα πάνε κατευχήν. Και εδώ θα δικαιωθούμε και εκεί. Εδώ θα δικαιωθούμε με έναν τρόπο, σίγουρα. Θα ζούμε από τώρα τον Παράδεισο. Θα ζούμε από τώρα την Ανάσταση. Θα υπάρχει ειρήνη και χαρά στην καρδιά μας που κανείς δεν θα μπορεί να την αφαιρέσει από μας. Αλλά χρειάζεται να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Και χρειάζεται και κάτι άλλο. Να μην γυρέψουμε τίποτε παραπάνω. Μπορούμε? Είναι πρόκληση για τον καθένα μας. Μπορούμε να πούμε, μου φτάνει να νιώθω τον Παράδεισο μέσα μου. Έτσι λίγο αμυδρά από εδώ και να χαίρομαι. Και να έχω αυτή την ειρήνη του Χριστού. Και όλα τα άλλα είναι δικά σου, Χριστέ μου. Ό,τι θέλεις κάντε. Τα χρήματα, τα κτήματα, την υγεία μου, το σώμα μου, όλα δικά σου. Αν μπορέσουμε και το κάνουμε, τότε βολίδες θα γίνουμε και θα ανέβουμε στο θρόνο του Θεού. Αν όμως θέλουμε και τούτο και τ' άλλο και το παράλληλο και να μην κοπιάσουμε και να έρθουν όλα βολικά και να έρθουν όλα όπως τα θέλουμε και να μας βαράει και παλαμάκια ο κόσμος, τότε το μόνο σίγουρο είναι ότι μάλλον δεν θα μπορέσουμε ποτέ να αισθανθούμε αυτή τη χαρά, αυτή την ειρήνη μέσα μας και δεν θα μπορέσουμε να νιώσουμε από εδώ τον Παράδεισο. Και είναι και ζήτημα αν θα τον κερδίσουμε εκεί πέρα. Όλα αυτά τα λέω όχι για να τρομάξω κανέναν, αλλά τα λέω γιατί έρχονται συνέχεια μηνύματα από την εποχή μας και από αυτά που γίνονται, τα οποία είναι ανησυχητικά. Και οι άνθρωποι όλοι ανησυχούν. Λοιπόν, δεν χρειάζεται καμία ανησυχία παρά μόνο η καλή ανησυχία. Ποια είναι αυτή? Σήμερα ευαρέστησα το Θεό. Σήμερα οι πράξεις μου, οι λόγοι μου, οι λογισμοί μου ήταν αυτοί που αρμόζουν σε έναν που είναι άνθρωπος του Θεού? Αν δεν είναι, να το κάνω καλύτερα από εδώ και έπειτα. Να το βάλω στόχο για αύριο, αν με ξημερώσει ο Θεός. Και σήμερα να ζητήσω συγγνώμη που δεν τα κατάφερα. Αυτή την ανησυχία να έχετε μόνο. Μην έχετε καμία άλλη. Γιατί όταν ανησυχούμε για όλα τα άλλα και όχι γι' αυτό, στραβά αρμενίζουμε. Να είστε καλά. Εύχομαι ο Θεός να σας ευλογήσει. Να τα ξαναπούμε με τη χάρη του Θεού από την 1η 3η του Σεπτέμβρη στον Άγιο Νικόλο και θα δώσει ο Θεός την καινούργια χρονιά και πολλές άλλες ευκαιρίες και σε αυτόν τον όμορφο χώρο που έφτιαξε ο πατήρ Αυγουστίνος για χάρη μας. Και εύχομαι να έχετε καλό και ευλογημένο καλοκαίρι, γεμάτο από τις μνήμες των Αγίων, γεμάτο από τα πανηγύρια τα όμορφα που έχουμε στην Ελλάδα μας. Και όταν λέω πανηγύρια δεν εννοώ μόνο τα κλαρίνα και τους πάγκους με τις πραμάτιες, εννοώ τις πανηγύρισεις εκκλησιαστικές. Όπου και αν πάτε στα νησιά, στους κάμπους, στα βουνά, έχει προφητηλίες, έχει Αγία Παρασκευή, έχει Αγίο Παντελεήμονα, Αγία Μαρίνα, τον Αύγουστο έχει παρακλήσεις, να μπαίνετε στα εκκλησάκια αυτά που μπήκανε απλοί άνθρωποι, άνθρωποι του μόχθου πριν από εσάς, που δεν ήταν παραθεριστές και που τα φτιάξανε με πολύ έτσι κόπο, και να φουγκραστείτε την πίστη τους,
το ότι εκεί μέσα ήταν τα λιμάνια και η απαντοχή τους, ότι εκεί μέσα ζήσαν και αυτοί το μυστήριο του Θεού και το μυστήριο του ότι είναι και αυτοί μέλη της Εκκλησίας. Και πόσα τέτοια εκκλησάκια δεν έχουν ακούσει καημούς και πόνους πολλών ανθρώπων. Να μπαίνετε μέσα σε αυτά τα εκκλησάκια λοιπόν εκεί που θα πάτε στις εξοχές και να χαίρεστε και να κάνετε κι εσείς την προσευχή σας. Και να κάνετε καλοκαίρι με τον Χριστό. Έτσι. Να είστε καλά, ο Θεός σας ευλογεί και αν υπάρχει κάποια ερώτηση, ευχαρίστως να την...